Πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα, φίλες και φίλοι, από το χώρο της υγείας. Αν είστε άνω των 50 ετών, αυτές τις ημέρες λάβατε προφανώς στο κινητό σας, και αν δεν λάβατε θα το λάβετε, ένα μήνυμα από το Υπουργείο Υγείας για δωρεάν προμήθεια αυτοδιαγνωστικού ελέγχου, self-test kit, για τον καρκίνο του παχαίου εντερού. Μια πολύ σπουδαία δράση, την οποία και θα συζητήσουμε με τον χειρουργό, ογκολόγο, διευθυντή κλινικής αντιμετώπισης περιτοναϊκής κακοήθειας και χειρουργικής ογκολογίας στο Ιατρικό Διαβαλκανικό Κέντρο Θεσσαλονίκης και στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών, τον κύριο Ιωάννη Σπηλιώτη. Κύριε Σπηλιώτη, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι σε εσάς και στους ακροατές σας. Έχουν έρθει λοιπόν αυτά τα μαζικά μηνύματα από το Υπουργείο Υγείας στους δικαιούχους, αν είναι δηλαδή μεταξύ 50 και 69 ετών. Θεωρείτε ότι είναι μια σημαντική πρωτοβουλία, δεδομένης βέβαια της άποψης που έχει ο γενικός πληθυσμός για τις εξετάσεις που διαγιγνώσκουν αν κάποιος πάσχει από καρκίνο του παχαίου εντερού? Είναι λίγο άβολες, λίγο πιο δύσκολες, οπότε αυτό θα βοηθήσει, λέτε? Κοιτάξτε, η πρωτοβουλία αυτή έχει δύο άξονες. Είναι επιτέλους, αν θέλετε, κοινωνική ανάγκη, συντονισμένα η κοινωνία και τα όργανα της να βρει έναν τρόπο να βάλει στην νοοτροπία του απλού πολίτη τη λογική της πρόληψης. Η θεραπεία του καρκίνου, ξέρετε, υπάρχει εδώ και 30 χρόνια. Είναι η πρόληψη. Και πρόληψη γίνεται με αυτά τα screening test, δηλαδή κάποιες εξετάσεις μαζικού ελέγχου που μπορούν να μας δώσουν κάποια αποτελέσματα και να μας βάλουν σε μια διαδικασία. Η δεύτερη παράμετρος είναι ότι πράγματι ο καρκίνος ηλικιακά και ιδιαίτερα του παχαίου εντερού εμφανίζει ακριβώς το πικ του, τη μεγαλύτερη συχνότητά του, μετά τα 50 με 55 και πέφτει αυτή η συχνότητα μετά τα 70. Το τεστ αυτό τι μας δείχνει? Μας δείχνει τη δυνατότητα ότι αν ανιχνευτεί στα κόπρανά μας ίχνος αίματος, που βέβαια εδώ θα πρέπει κανένας να είναι πάρα πολύ αναλυτικός, ότι το να ανιχνευτεί ίχνος αίματος στα κόπρανά μας δεν σημαίνει ότι έχουμε καρκίνο. Μπορεί να είναι αιμορροίδες, μπορεί να είναι μια ραγάτα δακτυλίου, μπορεί να είναι μια εγκορπωματική νόσος του παχαίου εντερού, δηλαδή καροήθεις καταστάσεις, μια αγγειοδυσπλασία. Ο καρκίνος συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις αντιπροσωπεύει κάτω από 10%. Αλλά η ανίχνευση αυτή αποτελεί ένα φίλτρο ώστε να μπορέσουν κάποιοι πολίτες, ανιχνεύοντας αυτά, να πάνε σε ένα δεύτερο επίπεδο όπου θα γίνουν μια σειρά από εξετάσεις που είναι η δακτυλική εξέταση από τον γενικό τους γιατρό, μια ορθοσκόπηση ή ορθοσωμοϊδοσκόπηση από έναν εντερολόγο, και εάν δεν βρεθούν ευρήματα να μπει σε ένα πλάνο να κάνει μια κολονοσκόπηση που είναι απαραίτητη πια στους ηλικιακούς πληθυσμούς άνω των 50 κάθε 3 έως 5 χρόνια, ανάλογα με τη ποια, αν θέλετε, πρακτική ακολουθούμε. Στην Αμερική είναι ανά 5 χρόνια, στην Ευρώπη είναι ανά 3. Άρα αυτό το τεστ είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και αντιστοιχεί, αν θέλετε, όπως κάνουν οι γυναίκες στην προληπτική μαστογραφία, οι άντρες που μετράνε το PSA. Άρα τώρα εδώ λοιπόν ήρθε η πολιτεία και δίνει τη δυνατότητα να προανιχνεύσουμε ενδεχόμενη παρουσία αίματος, που αυτή η ανίχνευση μπορεί ενδεχομένως σε ένα ποσοστό κάτω από 10% να υποκρύπτει ένα νεόπλασμα καρκίνου, δηλαδή του παχαίου εντερού, που να είναι ακόμα ασυμπτωματικός. Ναι. Και ξέρετε, στον καρκίνο, ανεξάρτητα στην εντόπιση, η έγκαιρη διάγνωση οδηγεί σε σωστή θεραπεία και σε ένα ποσοστό 90% σε ίαση. Ωραία. Κύριε Σπηλιώτη, προφανέστατα και έχουν κάποιο υψηλό βαθμό αξιοπιστίας αυτά τα τεστ, έτσι? Ναι, κοιτάξτε να δείτε, το ψευδός αρνητικό, δηλαδή να υπάρχει αίμα και να μην ανιχνευτεί, είναι περίπου της τάξης του 2%. Το ψευδός θετικό, δηλαδή να βγει θετικό και να μην ανιχνεύεται αίμα, είναι στο 5 με 7%. Αλλά από την άλλη μεριά σας είπα ότι ακόμα και αν ανιχνευτεί και αν αυτό βγει θετικό, η πλειοψηφία των περιπτώσεων δεν υποκρύπτει καρκίνο. Ναι. Σε περίπτωση αρνητικού αποτελέσματος, ένας ενήλικας που είναι σε αυτή την ηλικία άνω των 50, τι πρέπει να κάνει, αν είναι αρνητικό? Ναι, εγώ επειδή είμαι πάνω από τα 50, κάνω αυτό το τεστ, στο έλεγχο δηλαδή το όκουλ τεστ στα κόπρανα, το κάνω κάθε 6 μήνες. Και βεβαίως κάθε φορά που θα παρατηρήσω μια διαφορετικότητα στον τρόπο συνήθειας του εντέρου μου, αν ξαφνικά αρχίζω και έχω διαρροικές στενώσεις, αν ξαφνικά αρχίζω και έχω
δυστηλιότητα. Αν υπάρχει εναλλαγή, τη μια μέρα έχω πολύ δυστηλιότητα και μετά από 2 μέρες έχω κατακλυσμιαίες διάρρειες. Όλες αυτές οι αλλαγές στις συνήθειες του εντέρου είναι κάτι που θα με κάνει να πάω να κάνω πιο γρήγορα και πιο σύντομα αυτό το προληπτικό τεστ ανίχνευσης αίματος. Αλλά βέβαια αυτό δεν αντικαθιστά το βασικό προγραμματισμό που λέει πάνω από 50 ανά 5 χρόνια θα πρέπει κανένας ή ανά 3 χρόνια θα πρέπει κανένας να κάνει μια κολονοσκόπηση, ή επειδή είναι λίγο επώδυνη αυτή η εξέταση έχει πλέον έρθει και στην εφαρμογή της η αξονική κολονογραφία, που είναι δηλαδή μια ειδική αξονική τομογραφία που δεν μπαίνει ενδοσκόπιο, απλά κάνεις ένα ειδικό υποκρισμό με ένα στιαγραφικό και στιαγραφείται στην αξονική όλο στο έντερο. Και αν βρεθεί κάποια βλάβη, τότε να κάνεις την κολονοσκόπηση. Υπάρχουν λοιπόν διαγνωστικά εργαλεία, γιατί παλιά ο κόσμος έλεγε «Όχι, εγώ δεν μπορώ να μπει αυτό μέσα όλο και πονάει και όλα αυτά». Οι εξετάσεις αυτές έχουν απλοποιηθεί, γίνονται με μικρή μέθη, η αναισθησία δεν είναι επώδυνες και θεωρώ ότι θα πρέπει κανένας να τις κάνει πιο συχνά. Ναι, και ένα τελευταίο, κύριε Σπηλιώτη. Γιατί έχουμε τώρα στην εποχή μας τόσο αυξημένα ποσοστά καρκίνου του παχαίου εντέρου σε σχέση με το παρελθόν εννοώ? Γιατί αλλάξανε 3 βασικά χαρακτηριστικά. Ο τρόπος ζωής μας, ελαττωμένη άσκηση και πολλή τηλεόραση με popcorn για να βλέπουμε τα σέρια. Δεύτερον, γιατί αυξήθηκε το μεταβολικό σύνδρομο, είμαστε λίγο πιο παχύσαρκοι από ό,τι ήμασταν πριν 40 χρόνια. Η παχυσαρκία αποτελεί σήμερα τον πρώτο αιτιοπαθογενετικό παράγοντα γενικότερα για την καρκινογέννηση και για το παχύαντερο. Ξεπέρασε και το κάπνισμα. Το κάπνισμα πια είναι δεύτερο σαν αιτιοπαθογενετικός, η παχυσαρκία και το μεταβολικό σύνδρομο. Και το τρίτο είναι ότι αλλάξαμε τον τρόπο διατροφής μας. Ελαττώθηκαν, αν θέλετε, αυτό που έλεγα εγώ, η κουζίνα της κατσαρόλας και είμαστε πλέον στο e-food και στο fast food. Αυτοί οι 3 παράγοντες δημιούργησαν την αύξηση της δημιουργίας τοπικοπεριοχικά ενός οξεωτικού περιβάλλοντος με αλλίωση του μικροβιώματος του παχαίου εντέρου. Αυξήθηκαν οι περιπτώσεις των μεταλλάξεων των αδενομάτων ή κάποιων πολυπόδων φραγμονωτών στο παχαίο εντέρο σε καρκίνο. Μάλιστα. Κύριε Σπηλιώτη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την συζήτηση, για αυτή την παρέμβαση. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ και εγώ. Καλή σας ημέρα. Καλά. Γεια σας.